συναντήθηκαν στην κορφή του βουνού που χώριζε τα χωριά τους. Δεν είναι δίκαιο. Όλοι οι άλλοι με εμπιστεύονται. Εσύ τι έχεις μαζί μου? Α, όλοι σε εμπιστεύονται, έτσι. Ήμουν η πρώτη που σε εμπιστεύτηκε, το θυμάσαι? Στην Μπάσινγκσε. Όμως εσύ με πρόδωσες. Όλους μας πρόδωσες. Τι μπορώ να κάνω για να επανορθώσω? Θέλεις την αλήθεια? Να ξαναδώσεις την Μπάσινγκσε στο βασίλειο της γης. Ή μάλλον να φέρεις τη μητέρα μου πίσω. Τι σε απασχολεί? Να σου πω, η αδερφή σου με μισεί. Δεν ξέρω γιατί, αλλά με νοιάζει η γνώμη της για μένα. Ξέρω ποιος σκότωσε τη μητέρα σου και θα σε βοηθήσω να τον βρεις. Οι φωτοδαμαστές εισέβαλαν στο χωριό μας. Μάζεψαν όλους τους άντρες. Δεν ξαναείδα τον πατέρα μου από τότε. Φωτοδαμαστές μου πήραν τη μητέρα μου. Λυπάμαι. Έχουμε και κάτι κοινό. Ψάξε τον μπαμπά, αγάπη μου. Θα το χειριστώ εγώ. Ό,τι έκανα, το έκανα για να σε προστατέψω. Τόσο καιρό ήθελα απλώς να μ' αγαπάς, να με δεχτείς. Νόμιζα πως ήθελα την τιμή μου. Όμως απλώς προσπαθούσα να σε ευχαριστήσω. Εσύ, ο πατέρας μου, με εξόρισες γιατί τόλμησα να μιλήσω. Ο πατέρας μου με προκάλεσε στα 13 μου σε άγγνικα. Αναρωτιόμουν συνέχεια τι άτομο θα το έκανε αυτό. Όμως τώρα που σε βλέπω, τώρα καταλαβαίνω. Δεν έχεις τίποτα μέσα σου. Τίποτα απολύτως. Πρίγκιπα Ζούκο, χρειάζεσαι ύπνο. Πρέπει να ξεκουραστείς. Μια μέρα ο άντρας δεν ήρθε. Πέθανε στον πόλεμο ανάμεσα στα δυο χωριά. Όμως η αγάπη τους ήταν δυνατή και βρήκαν τρόπο. Σε ευχαριστώ πολύ, Ταμάρα. Νομίζω ότι εγώ πρέπει να σε ευχαριστήσω.